Καλημέρα. Καλημέρα. Δευτέρα σήμερα, ξεκινάει μια καινούργια εβδομάδα. Καλή εβδομάδα σε όλους και ας ξεκινήσουμε λοιπόν. Μισό λεπτό. Θέλω να σε ρωτήσω κάτι. Παρακαλώ. Θέλω να μου πεις τι έδωσε σήμερα στο γιο σου να πάρει στο σχολείο. Στο σχολείο του... Για φαγητό εννοώ, έτσι. Ναι, για φαγητό του έδωσα ένα κουτί μπισκότ. Καλά, και εγώ θυμάμαι όταν τα παιδιά μου ήταν μικρά, άλλοτε αυτό, μπορεί κανένα τόστ, ας πούμε. Ή κάνα σακουλάκι με cornflakes. Ναι, καλά, τα cornflakes τα τρώγανε και τα τρώνε συνέχεια με γάλα. Εντάξει, αυτό είναι κλασικό. Εγώ θέλω να πω το εξής. Τώρα που είναι η εποχή με τα σταφύλια, μια πάρα πολύ ωραία λύση για κολατσό στο σχολείο είναι σε ένα σακουλάκι λίγες ρόγες σταφύλι, καρύδια που κάνουν πάρα πολύ καλό στη λειτουργία του εγκεφάλου και έχουν ωμέγα 3. Τώρα που είναι τα σταφύλια είναι ωραίο. Και αυτό είναι ωραίο και ας πούμε το απόγευμα μέσα στο γιαούρτι. Πολύ ωραία ιδέα. Επίσης, ένα άλλο που αρέσει πολύ στον δικό μου, επειδή βαριούνται μερικές φορές το τόστ με το τυρί, τόστ με τυρί και έχουν ανάγκη από γλυκιά γεύση στο διάλειμμα, μπορούν να παίρνουν τις φέτες τόστ, οι μαμάδες, και να βάζουν βούτυρο με μέλι μέσα. Το οποίο το βούτυρο με το μέλι το ανακατεύεις και γίνεται σαν χυλός και το βάζεις ανάμεσα. Είναι πάρα πολύ νόστιμο και το μέλι κάνει πάρα πολύ καλό. Συμφωνώ. Φυσικά όλη αυτή την εισαγωγή την έκανα γιατί σου έχω φέρει εμβόλυμο ένα παραμυθάκι. Μα να μην σε έχω καταλάβει ακόμα, Ποιο παραμύθι έχεις φέρει? Το θέλω να φάω ένα παιδάκι τη Σιλβιάν Ντονιό. Να το πούμε? Εννοείται. Κάθε πρωί η μαμά κροκοδιλίνα φέρνει στον Αχιλλέα για πρωινό νόστιμες μπανάνες και κάθε πρωί τον καμαρώνει. «Τι όμορφος που είσαι, Γιώκα μου, πόσο μεγάλωσες και τι μεγάλα δόντια που έχεις!» «Πράγματι», σκέφτεται ο Αχιλλέας. Ένα πρωί όμως ο Αχιλλέας δεν τρώει τίποτα. Ανήσυχη η μαμά κροκοδιλίνα επιμένει. «Είσαι σίγουρος? Δεν θα ήθελες μια μεγάλη και νόστιμη μπανάνα?» «Όχι, ευχαριστώ μαμά», απαντά ο Αχιλλέας. «Σήμερα θέλω να φάω ένα παιδάκι». «Μα τι ιδέα κι αυτή, καλέ μου Αχιλλέα», λέει η έκπληκτη μαμά. «Στις μπανανιές φυτρώνουν μπανάνες και όχι παιδιά». «Ναι, αλλά εγώ θέλω να φάω ένα παιδάκι». Ο μπαμπάς κροκόδιλος σε δράση. Τρέχει στο χωριό να φέρει στο αγόρι του ένα τεράστιο λουκάνικο σαν φορτηγό. «Όχι, ευχαριστώ μπαμπά», απαντά ο Αχιλλέας. «Σήμερα θέλω να φάω ένα παιδάκι». «Μα Αχιλλέα μου, δεν υπάρχει λουκάνικο φτιαγμένο από παιδάκι». «Δεν με νοιάζει», θυμώνει ο Αχιλλέας. «Εγώ θέλω να φάω ένα παιδάκι». Ευτυχώς όμως ο μπαμπάς κροκόδιλος και η μαμά κροκοδιλίνα είναι πολύ έξυπνοι. «Ο Αχιλλέας μας είναι λέμαργος», σκέφτονται. «Ας του φτιάξουμε μια τεράστια σοκολατένια τούρτα και θα ξεχάσει την ανόητη ιδέα του». Η τούρτα είναι καταπληκτική. «Ουάου», φωνάζει ο Αχιλλέας. Όμως αμέσως αλλάζει γνώμη. «Με τίποτα. Σήμερα θέλω να φάω ένα παιδάκι». Απελπισμένοι ο μπαμπάς κροκόδιλος και η μαμά κροκοδιλίνα κλαίνε και χτυπιούνται. «Ωχ, τι θα κάνουμε, ο γιος μας δεν τρώει τίποτα πια». Ο Αχιλλέας αισθάνεται περίεργα, αδύναμος πολύ, όπως συμβαίνει όταν μένει κανείς νηστικός. «Μια βουτιά θα μου κάνει καλό», σκέφτεται και κατεβαίνει στο ποτάμι. Στην όχθη του ποταμού παίζει ένα ανέμελο κοριτσάκι. «Αχ, τέλεια! Επιτέλους θα φάω ένα παιδάκι», λέει από μέσα του ο Αχιλλέας. Κρύβεται λοιπόν στα φυτά και βγάζει έξω τα δόντια του, σαν άγριο ζώο έτοιμο να χυμίξει. «Ω, για δες», λέει έκπληκτο το κοριτσάκι. «Ένα κροκοδιλάκι τόσο δα, τι γλυκούλικο, δεν θα πρέπει να τρώει και πολύ έτσι αδύνατο που είναι». Πιάνει τον Αχιλλέα από την ουρά και τον γαργαλάει τραγουδώντας. «Πάει ο λαγός να πιει νερό, στο κροκόδιλου το λαιμό».
και όταν βαριέται πια τον πετάει ξανά στο ποτάμι. «Τζίφος», λέει ο Αχιλλέας. Βγαίνει από το νερό πιο πεινασμένος από ποτέ και τρέχοντας φωνάζει: «Μπαμπά, μαμά, φέρτε μου μπανάνες, πρέπει να μεγαλώσω γρήγορα για να φάω ένα παιδάκι». Εξαιρετικό. Είναι αυτά τα παραμύθια ή και ιστορίες που στην τελευταία σελίδα είναι η έκπληξη. Λοιπόν, με αφορμή αυτό το παραμύθι, νομίζω ότι πρέπει να πούμε ένα παραμύθι που υποσχεθήκαμε στα παιδιά την Παρασκευή ότι θα διαβάσουμε. Είναι το παπάκι που δεν του αρέσαν τα ποδαράκια του. Το Ευγένιο Τριβιζά είναι ένα ζωάκι το οποίο θέλει να κάνει του κεφαλιού του. Για να δούμε τι θέλει αυτό το παπάκι να κάνει. Ζούσε κάποτε ένα παπάκι που ήταν πάντα λυπημένο. Όλη μέρα κάτι μούτρα να. «Πάλι είσαι λυπημένο?» το ρωτούσε η μαμά του, η κυρία Παπιαπίδου. Πάλι. «Γιατί?» Επειδή δεν μου αρέσουν τα ποδαράκια μου. «Τι έχουνε τα ρημάδια τα ποδαράκια σου και δεν σου αρέσουνε?» Είναι κίτρινα. Και λοιπόν όλα τα παπάκια κίτρινα πόδια έχουν. Είναι το πιο παράδοτο χρώμα». Εμένα δεν μου αρέσει το κίτρινο, είναι κιτρινιάρικο. «Ποιο χρώμα σου αρέσει δηλαδή?» Όλα τα άλλα εκτός από το κίτρινο. Μ' αρέσει το ροζ, το μπέζ, το βυσσινί, το πράσινο, το γκρι, το τριανταφυλλί. Όλα τα χρώματα είναι θαύμα, είναι μαγεία. Εκτός από το κίτρινο που μου φέρνει αλλεργία. «Βρε, δεν είσαι στα καλά σου. Άσε τις παραξενιές και βούτυξε στη λίμνη τώρα». Όχι, δεν θέλω να βουτήξω. Θέλω άλλο χρώμα ποδαράκια. «Αυτό αποκλείεται», δήλωνε η μαμά του. «Πρέπει να το πάρεις απόφαση, παιδί μου. Κίτρινη είναι οι Κινέζοι και γλυκό το πετιμέζι. Κόκκινες οι πασχαλίτσες και καφέ οι κουτσουλίτσες. Πράσινο είναι το γκαζόν και κίτρινα τα πόδια των παπιών. Έτσι απαιτεί η τάξη και δεν γίνεται να αλλάξει. Έτσι αρμόζει, έτσι πρέπει να έχει ο πετινός λοφείο και το καγκουρό μια τσέπη». Όχι, έλεγε το παπάκι. διαφωνώ. Πράσινη είναι οι Κινέζοι και πικρό το πετιμέζι. Θαλασσιές οι πασχαλίτσες και ριγέ οι κουτσουλίτσες. Κόκκινο είναι το γκαζόν και μπριμέ τα πόδια των παπιών. Έτσι απαιτεί η τάξη, αλλά γίνεται να αλλάξει. Ώσπου θύμωνε πια η μαμά του και του πάταγε μια-δυο τσιμπιές. Και δώσ' του κλάμα το μικρό παπί και δώσ' το απελπισία. «Αχ, αυτό το παπί είναι για δέσιμο», μονολογούσε η κυρία Παπιαπίδου συγχυσμένη. «Σαλμή θα καταντήσει και να μου το θυμηθείτε». Ώσπου μια μέρα το γκρινιάρικο παπί πήρε τη μεγάλη απόφαση. «Πάω να βρω την τύχη μου», φώναξε τόσο δυνατά που μια χίνα που κολάτσιζε στραβοκατάπια ένα σκουλικάκι, ενώ δύο βατράχια που περίμεναν πώς και πώς να βρέξει νόμισαν ότι πέφτει ο ουρανός και βούτυξαν στη λίμνη. «Κι όταν επιστρέψω τα ποδαράκια μου θα έχουν καινούριο χρώμα». Έριξε λοιπόν κίτρινο βότσαλο πίσω του και πήρε το δρομάκι. Περπάτησε μια εβδομάδα και 3 μέρες και έφτασε σε μια μεγάλη πόλη. Φασαρία, κόσμος, κλάξον και βιτρίνες. Δεν του άρεσε η φασαρία, ούτε ο κόσμος, ούτε τα κλάξον. Του άρεσαν όμως οι φανταχτερές βιτρίνες. Χάζεψε βιτρίνες ζαχαροπλαστείων με γαμήλες τούρτες, πάστα φλόρες και παστέλια, βιτρίνες καπελάδικων με καπέλα για ταχυδακτυλουργούς, μάγειρους και υπουργούς, βιτρίνες χαρτοπολίων με χαρταετούς και χαρτοπόλεμο και ξαφνικά σε μια βιτρίνα ανάμεσα σε νάιλον φάλαινες, εμπριμέ ομπρέλες, κίτρινα κουβαδάκια και σωσίβια με αλογάκια, είδε κάτι που έκανε την καρδιά του να φτερουγήσει.
Να τι είδε. Ένα ζευγάρι βατραχοπέδιλα. Ο κύριος Μενέλαος Μακροβούτης, ο καταστηματάρχης, διάβαζε μια αθλητική εφημερίδα στην είσοδο του μαγαζιού. Παπουτσάκια για παπάκια είναι αυτά? Ρώτησε το παπάκι. Ακριβώς, απάντησε με μεγάλη εγκαρδιότητα ο κύριος Μενέλαος Μακροβούτης, γιατί ο πελάτης έχει πάντα δίκιο. Κι άμα τα φορέσω θα έχω ποδαράκια μπλε. Όσο πιο μπλε γίνεται, το διαβεβαίωσε ο καταστηματάρχης. Ωραία, μου τα δίνετε παρακαλώ? 3 εκατοστάρικα, είπε ο καταστηματάρχης. Όχι, ευχαριστώ. Δεν θέλω 3 εκατοστάρικα. Τα παπουτσάκια ζήτησα. Εσύ θα μου δώσεις 3 εκατοστάρικα, όχι εγώ. Γιατί? Από πού και ως πού? Τόσο κάνουν τα βατραχοπέδιλα. Έχεις λεφτά πάνω σου? Το παπάκι ψάχτηκε καλά-καλά. Όχι, δεν έχω λεφτά, ούτε πάνω μου ούτε κάτω μου. Μήπως θα μπορούσατε να κάνετε μια καλή πράξη και να μου τα προσφέρετε δωρεάν? Για κορόιδο με περνάς? Ρώτησε ο καταστηματάρχης. Αν δεν βρεις λεφτά, δεν έχει παπουτσάκια. Καλά, αναστέναξε το παπάκι. Πάω να βρω. Μη φύγετε από εδώ παρακαλώ, θα επιστρέψω πολύ σύντομα. Έτσι λοιπόν το παπάκι άρχισε να ψάχνει τους δρόμους και τα πεζοδρόμια, ελπίζοντας να βρει 3 εκατοστάρικα. Έψαξε από εδώ, έψαξε από εκεί, αλλά δεν βρήκε ούτε μια δεκάρα. Βρήκε όμως ένα καλαμάκι πορτοκαλάδας, ένα καμένο σπίρτο, ένα ξυλάκι παγωτού και ένα κουκούτσι βύσσινο. Τα μάζεψε και τα πήγε στον κύριο Μενέλαο Μακροβούτη. Μου δίνετε τα βατραχοπέδιλα? Αν σας δώσω αυτό το μασημένο καλαμάκι πορτοκαλάδας, αυτό εδώ το υπέροχο καμένο σπίρτο, τούτο το δισεύρετο ξυλάκι παγωτού και αυτό το ανεπανάληπτο και στρογγυλό κουκούτσι βύσσινο. Ο κύριος Μενέλαος Μακροβούτης άρχισε να γελάει τόσο τρανταχτά που έσπασαν τα τζάμια της βιτρίνας. Λύθηκαν τα κορδόνια των παπουτσιών του και η ταμπέλα που έλεγε Μακροβούτη Σπορ παραλίγο να του πέσει στο κεφάλι. «Αν δεν φέρεις 4 εκατοστάρικα, ξέχασε τα βατραχοπέδιλα», είπε. 4 έγιναν τώρα, 3 δεν είχαμε πει. Ακρίβηναν στο μεταξύ. Άσε που πρέπει να επιδιορθώσω και τη βιτρίνα. Μα αφού δεν έχω λεφτά, τι θέλετε να κάνω? Να μείνω σε όλη μου τη ζωή με κίτρινα ποδαράκια? Δεν με απασχολούν καθόλου τα ποδαράκια σου, το αποπήρε ο κύριος Μενέλαος Μακροβούτης. Έχω άλλες κοτούρες. Σήμερα παίζει η ομάδα μου και ίσως χάσει. Κοίτα βρε παιδί μου κάτι πελάτες που μου τυχαίνουν σήμερα. Το παπάκι πλησίασε έναν παγωτατζή που έτυχε να περνάει με το ποδήλατό του έξω από το μαγαζί. Με συγχωρείτε κύριε, τι πρέπει να κάνω για να πλουτίσω? Να πιάσεις δουλειά. Καλή ιδέα! Πώς δεν το είχα σκεφτεί μόνο μου τόση ώρα? Πρώτα πήγε και άφησε το καλαμάκι, το σπίρτο, το ξυλάκι και το κουκούτσι του βύσσινου εκεί που τα είχε βρει, μήπως τα μάζευαν οι ιδιοκτήτες τους. Μετά άρχισε να ψάχνει για δουλειά. Εκεί που περπατούσε είδε μια αγγελία στην είσοδο ενός ξενοδοχείου. Ζητείτε μικρός του ασανσέρ, πρώτο μπόι. Πήγε στο ξενοδοχείο και ζήτησε να το προσλάβουν. Ο κύριος Σωτήρης Εκλέτης, ο θηρορός, το οδήγησε στο ασανσέρ. «Για πάτησε το κουμπί του έκτου ορόφου». Δεν φτάνω. «Για πάτησε το κουμπί του τρίτου». Δεν φτάνω. «Για δοκίμασε ισόγειο». Ούτε αυτό το φτάνω. «Μήπως φτάνει στο υπόγειο». Ούτε. Δεν έχετε τίποτα πιο χαμηλά? «Όχι, δεν έχουμε τίποτα πιο χαμηλά. Πολυκατοικία είναι εδώ. Δεν είναι ορυχείο. Δεν κάνεις για μικρός του ασανσέρ». Μήπως κάνω για μεγάλος? «Όχι». «Έξω, φύγε, ξεκουμπήσου, η ντροπή όλη δική σου. Είσαι άχρηστο παπί, ούτε μία σπιθαμή». Το παπάκι έφυγε και 2 τετράγωνα παρακάτω στην είσοδο της όπερας είδε μια άλλη αγγελία. Ζητείτε χορευτής μπαλέτου.
Μπήκε στην όπερα και ζήτησε να το προσλάβουν. «Για δοκίμασε να χορέψεις το φινάλε από τη λίμνη των Κύκνων», του είπε ο κύριος Πελοπίδας Πιτσικάτος, ο μαέστρος. Το παπάκι δοκίμασε να χορέψει το φινάλε από τη λίμνη των Κύκνων, αλλά χόρευε άτσαλα. Σκόνταυτε κάθε λίγο και λιγάκι και στο τέλος έπεσε μέσα στο τρομπόνι της ορχήστρας. Μήπως έχετε κανένα μπαλέτο χωρίς βήματα και χωρίς μουσική? Με μπερδεύουν τα βήματα και η μουσική δεν με αφήνει να συγκεντρωθώ, δικαιολογήθηκε. «Όχι, δεν έχουμε», έβαλε τις φωνές ο κύριος Πελοπίδας Πιτσικάτος. «Δεν είσαι γεννημένος χορευτής. Άδικα ασχολούμεθα μαζί σου. Δρόμο! Έξω, φύγε, ξεκουμπήσου, η ντροπή όλη δική σου. Δεν έχω ξαναδεί τέτοιο άχαρο παπί». Το παπάκι έφυγε απελπισμένο, αλλά όχι απογοητευμένο, και λίγο παρακάτω, έξω από ένα κατάστημα που πουλούσε κατσαρόλες, είδε μια τρίτη αγγελία. «Ζητείτε δακτυλογράφος έμπειρος». Μπήκε στο γραφείο και ζήτησε να το προσλάβουν. «Γραφομηχανή ξέρεις?» Το λοξοκοίταξε ο κύριος Τιμολέων Τζέτζερης, ο προσωπάρχης. «Γιατί ρωτάτε, αμφιβάλλετε?» «Ξέρεις ή δεν ξέρεις?» «Αν ξέρω, λέει, σκίζω». «Δηλαδή πόσες λέξεις γράφεις το λεπτό?» «Πόσες λέξεις γράφω το δευτερόλεπτο να ρωτάς?» Ο κύριος Τζέντζερης του έδειξε μια γραφομηχανή και του είπε: «Για γράψε σε παρακαλώ τη λέξη ταψί». Το παπάκι δοκίμασε, αλλά δεν πατούσε τα πλήκτρα ένα-ένα, τα πατούσε 5-5 και έγραψε τη λέξη «Ταψί λέει εδώ?» ρώτησε απορριμμένος ο προσωπάρχης. «Πρώτη φορά βλέπω τόσο μεγάλο ταψί». Το ταψί βγήκε μεγάλο επειδή τα πλήκτρα της γραφομηχανής σας είναι πολύ μικρά. Εσείς φταίτε. Μήπως έχετε καμία άλλη γραφομηχανή με πλήκτρα μεγάλα? Να, σαν πλατανόφυλλα. «Με κοροϊδεύεις μου φαίνεται», φώναξε ο κύριος Τζέτζερης θυμωμένος. Άρπαξε το παπάκι από την ουρά και το πέταξε από το παράθυρο. Το παπάκι έτυχε να πέσει σε ένα ημιφορτηγό που κουβαλούσε αθλητικές εφημερίδες. Όταν συνήλθε, το ημιφορτηγό είχε παρκάρει στην πλατεία ενός χωριού. Το παπάκι πήδηξε από το φορτηγό και άρχισε να κόβει βόλτες στην πλατεία. «Ζητείτε πατητής σταφυλιών, μισθός ικανοποιητικός», είδε ξαφνικά μια αγγελία έξω από το δημαρχείο. «Αυτό είναι! Επιτέλους μου χαμογέλασε η τύχη». «Τι θέλεις?» το ρώτησε ο κύριος Παναγιώτης Πελεκούδης, ο δήμαρχος, όταν το είδε να μπαίνει ελπιδοφόρο. Να με προσλάβετε». «Για να πατάς τα φύλλα?» «Ακριβώς». «Για δείξε μου σε παρακαλώ τα ποδαράκια σου». «Ορίστε. Να τα». «Μπράβο», ενθουσιάστηκε ο δήμαρχος. «Βλέπω ότι έχεις μια αξιέπαινη πλατυποδία. Ό,τι πρέπει για πατήματα σταφυλιών την εποχή του τρίγου. Συλλαμβάνεσαι, προσλαμβάνεσαι θέλω να πω. Ο μισθός σου θα είναι...» «Πόσο?» «5 εκατοστάρικα την εβδομάδα». «Να τα κάνουμε 4?» «Και δεν τα κάνουμε». Την άλλη μέρα το παπάκι έπιασε δουλειά από τα χαράματα. Άρχισε να πατάει σταφύλια στο μεγάλο πατητήρι. Πατούσε με την καρδιά του, δηλαδή με τα πόδια του θέλω να πω. Ευχαριστήθηκε να πατάει. Οι μέρες κύλησαν γρήγορα. Την τελευταία μέρα πάτησε κόκκινα σταφύλια και όταν τέλειωσε τα πόδια του ήταν κατακόκκινα. Ο Κυρστάθης, ο φωτογράφος του χωριού, το έβγαλε μια αναμνηστική φωτογραφία έτσι με τα ποδαράκια κόκκινα.
Μόλις πληρώθηκε το παπάκι, πήδηξε σε ένα κάρο με πεπόνια που πήγαινε στη μεγάλη πολιτεία. «Θεούλη μου, κάνε να μην τα έχει αγοράσει κανένας άλλος», παρακαλούσε, ενώ το κάρο έτρεχε ανάμεσα στα ανθόσπαρτα λιβάδια. Φανταζόσαστε τη χαρά του όταν έφτασε στο μαγαζί και βρήκε τα βατραχοπέδιλα να το περιμένουν στη θέση του στη βιτρίνα. «Ορίστε», είπε στον κύριο Μενέλο Μακροβούτη, που φορούσε μαύρες κάλτσες επειδή είχε χάσει η ομάδα του. «Να τα, 4 εκατοστάρικα». Ο κύριος Μενέλος Μακροβούτης μέτρησε τα εκατοστάρικα 3 φορές για να βεβαιωθεί ότι ήταν 4 και άλλες 4 για να σιγουρευτεί ότι δεν ήταν μόνο 3. Μετά έβγαλε από τη βιτρίνα τα βατραχοπέδιλα, τα φύσηξε για να φύγει σκόνη και του τα έδωσε. Το παπάκι τα φόρεσε αμέσως. «Τα κατάφερα! Έχω μπλε ποδαράκια τώρα!» Όταν γύρισε στη λίμνη, οι πάπιες, οι χήνες και τα βατράχια δεν πίστευαν στα μάτια τους. «Φτου, το πες και το έκανες! Τι ωραία μπλε ποδαράκια! Χάρμα είναι, καλέ, χάρμα! Να τα χαίρεσαι! Εσύ θα μας κάνεις ποδαρίκο του χρόνου!» Πα. Και να ήτανε μόνο αυτό, τις προάλλες είχα ποδαράκια κόκκινα. Και τους έδειχνε τη φωτογραφία που του είχε βγάλει ο Κυρστάθης και ήταν το πιο χαρούμενο, το πιο αλλιώτικο, το πιο περήφανο παπάκι όλου του κόσμου. Όλη μέρα γέλαγε και έλεγε: «Πράσινη είναι η Κινέζη, Πράσινη είναι η Κινέζη και πικρό το πετιμέζι, και πικρό το πετιμέζι. θαλασσιές οι πασχαλίτσες, Θαλασσιές οι πασχαλίτσες και ρίγε οι κουτσουλίτσες. κόκκινο είναι το γκαζόν Κόκκινο είναι το γκαζόν και μπλε τα πόδια των παπιών. Και μπλε, και και μπλε, και μπλε τα πόδια των παπιών. Πράσινη είναι η Κινέζη και πικρό το πετιμέζι. Θαλασσιές οι πασχαλίτσες και ρίγε οι κουτσουλίτσες. Κόκκινο είναι το γκαζόν και μπλε τα πόδια των παπιών. Και μπλε, και μπλε, και μπλε τα πόδια των παπιών. Αυτό το παραμύθι με τα μπλε πόδια του παπιού μου θύμισε παραμύθια με χρώματα, και όταν σκέφτομαι παραμύθια με χρώματα σκέφτομαι αμέσως τον παρδαλό ελέφαντα τον Έλμερ του David McKee. Το λέμε έτσι? Ναι, βεβαίως. Ο Έλμερ, ο παρδαλός ελέφαντας. Ήταν μια φορά και έναν καιρό ένα κοπάδι ελέφαντες. Ελέφαντες μεγάλοι και ελέφαντες Μικρή, ελέφαντες αδύνατη και ελέφαντες χοντροί. Άλλοι ψηλοί, και άλλη κοντή. κάποιοι έτσι, Κάποιοι αλλιώς, καθένας διαφορετικός, μα όλοι πάντα χαροποί. και όλοι τους το ίδιο χρώμα. Γκρι. Ο Έλμερ ήταν διαφορετικός. Ο Έλμερ ήταν παρδαλός Ο Έλμερ ήταν κίτρινος και πορτοκαλής και κόκκινος και τριανταφυλλής και γαλάζιος και μαβής και πράσινος και μαύρος. και λευκός. Ο Έλμερ δεν είχε διόλου χρώμα ελεφαντένιο. Με τον Έλμερ συντροφιά οι ελέφαντες περνούσαν μια χαρά. Πότε τους κάρωνε αστεία εκείνος, πότε οι άλλοι ελέφαντες αυτόν. Όμως το κέφι από τον Έλμερ πάντα ξεκινούσε. Μια νύχτα ο Έλμερ, αδύνατο να κοιμηθεί, σκεφτόταν κάτι, και το κάτι που σκεφτόταν ήταν πως είχε βαρεθεί πια να είναι διαφορετικός. Πού ξανακούστηκε ένας ελέφαντας να είναι παρδαλός? Αναρωτιόταν. Γι' αυτό γελούν μαζί μου οι άλλοι. Το πρωί λοιπόν, προτού καλοξυπνήσουν οι ελέφαντες, ο Έλμερ τους ξεγλίστρισε με προσοχή και έφυγε χωρίς κανένας να το καταλάβει. Καθώς περνούσε από τη ζούγκλα, ο Έλμερ συναντούσε τα άλλα ζώα. Όλα τον χαιρετούσαν. Καλημέρα, Έλμερ. «Καλημέρα, Έλμερ!» Και εκείνος απαντούσε. Καλημέρα. Αφού περπάτησε αρκετά, ο Έλμερ βρήκε εκείνο που ζητούσε. Θάμνος ήταν,
ένας θάμνος, φουντωτός. Ένας θάμνος φουντωτός γεμάτος με βατόμουρα. Βατόμουρα με χρώμα ελεφαντένιο. Ο Έλμερ τότε άρπαξε το θάμνο και άρχισε να τον ταρακουνάει. Τον τράνταζε γερά, τόσο γερά που τα βατόμουρα έπεφταν στο χώμα. Όταν το χώμα γέμισε βατόμουρα, ο Έλμερ ξάπλωσε εφαρδής πλατής. Κυλίστηκε καλά-καλά, μπρος, πίσω, δεξιά και αριστερά. Έπειτα πήρε μπόλικα βατόμουρα και τα έτριψε πάνω του πολύ. Πασαλήφθηκε με το ζουμί τους από τα νύχια ως την κορφή, ώσπου τίποτα πια δεν έμεινε τα χρώματά του. Το κίτρινο και το πορτοκαλί, το κόκκινο και το τριανταφυλλί, το γαλάζιο και το λουλακί, το πράσινο το μαύρο και το άσπρο. Με το τόσο τρίψιμο, ο Έλμερ είχε καταφέρει τώρα να γίνει πια σαν όλους τους άλλους ελέφαντες. Τότε ο Έλμερ ξεκίνησε να πάει πίσω στο κοπάδι. Στο δρόμο του συνάντησε ξανά τα άλλα ζώα. «Καλημέρα, ελέφαντα!» «Καλημέρα, ελέφαντα!» του έλεγαν όλα τούτη τη φορά. Και σε όλα τους ο Έλμερ απαντούσε «Καλημέρα!» Κι ήταν όλος χαρά που δεν τον αναγνώριζε κανένα. Όταν πλησίασε ο Έλμερ στο κοπάδι του ξανά, οι ελέφαντες δεν σάλεψαν καθόλου. Κανένας δεν τον πρόσεξε που προσπαθούσε να περάσει ανάμεσά τους. Τότε ο Έλμερ ένιωσε σαν κάτι να μην πήγαινε καλά. Τι όμως? Έριξε τριγύρω του μια ματιά. Η ζούγκλα ήταν ίδια. Ίδιος και ο ουρανός ο φωτεινός. Ίδιο το μαύρο σύννεφο που ερχόταν από πάνω τους, συχνά πυκνά γεμάτο με βροχή. Ίδιοι και οι ελέφαντες, οι φίλοι του οι παλιοί. Τους κοίταξε ο Έλμερ άλλη μια φορά και οι ελέφαντες δεν σάλευαν καθόλου. Έτσι αμίλητους και αγέλαστους ο Έλμερ δεν τους είχε ξαναδεί και όσο τους έβλεπε ακίνητους και σοβαρούς, τόσο του ερχόταν να γελάσει. Ώσπου δεν μπόρεσε άλλο πια να κρατηθεί, σήκωσε την προβοσκίδα του ψηλά και έβαλε μια φωνή με όλη του τη δύναμη. Μπου! Οι ελέφαντες τινάχτηκαν και έπεσαν κάτω από την τρομάρα την πολύ. «Θεούλη μου! «Θεούλη μου! Απαναγία μου!» ξεφώνησαν και τότε αντίκρισαν τον Έλμερ να χτυπιέται από τα γέλια. «Ο Έλμερ! «Ο Έλμερ! είπαν όλοι. «Ο Έλμερ είναι!» «Ο Έλμερ είναι! Δίχως άλλο!» Και ξεκαρδίστηκαν και εκείνοι. Γέλασαν τόσο πολύ όσο ποτέ δεν είχαν ξαναγελάσει. Καθώς γελούσαν, ξέσπασε το σύννεφο το μαύρο και όπως έπεφτε πάνω στον Έλμερ η βροχή, άρχισε να φαίνεται ξανά το παρδαλό του δέρμα. Οι ελέφαντες όλο και πιο πολύ γελούσαν όσο ξέπλαινε τον Έλμερ το νερό. «Αχ, Έλμερ, από όλα σου τα αστεία, τούτο το τελευταίο ήταν το πιο καλό. Όσο και να προσπάθησες, αδύνατο να μας κρυφτείς. Τούτη τη μέρα κάθε χρόνο πρέπει να τη γιορτάζουμε. Μέρα του Έλμερ να τη λέμε. Όλοι μας να βαφόμαστε όπως εκείνος, παρδαλή, και ο Έλμερ μας να βάφεται με σκέτο ελεφαντένιο χρώμα». Έγινε όπως το είπαν. Και από τότε, μια φορά το χρόνο, οι ελέφαντες βάφονται παρδαλή και κάνουν μια παρέλαση. Εκείνη τη μέρα, έτσι και δείτε έναν ελέφαντα με χρώμα ελεφαντένιο, να είσαστε βέβαιοι πως είναι ο φίλος μας ο Έλμερ. Με αφορμή αυτό το παραμύθι θα ήθελα να πω σε όλα τα παιδιά που μας ακούνε ότι πρέπει το καθένα από αυτά να πιστεύει σε αυτό το ξεχωριστό που διαθέτει και να το υποστηρίζει. Αυτό που είναι ο καθένας μας είναι πολύ διαφορετικό από το αλουνού και πρέπει να το αγαπάμε, να το συνεχίζουμε και να το μεγαλώνουμε, να το κάνουμε τεράστιο. Και αυτός ο Έλμερ ο Άμυρος, όσο και να προσπάθησε να το κρύβει, το καλό του ξαναβγήκε στην επιφάνεια. Τώρα ήρθε η ώρα για το παιχνίδι μας. Τι παιχνίδι θα παίξουμε σήμερα? Θα παίξουμε το παιχνίδι, βάζω κάποιον στο μυαλό μου, αλλά πρέπει να δούμε ποιος θα βάλει πρώτος. Τότε θα κάνουμε αμπεμπαμπλόμ. Λέγω. Μπεμπαμπλόμ του Κίθεμπλόμ, μπεμπαμπλόμ του Κίθεμπλόμ, μπιμπλόμ, που θα πας εκεί στην Νότια Αμερική και θα δεις το σώτο να παίζει μουσική. Το κατοίκητο, σαν παιδίκουτο, την Ακροπόλη και το Λυκάβι. Το βγαίνεις εσύ και τα φυλάω εγώ. Εγώ βάζω πρώτα.
Όχι, όχι, δεν συμφωνώ, γιατί ξέρω και ένα άλλο. Λοιπόν, λες εσύ που θα πας στη Νότια Αμερική, πες εσύ, εγώ ξέρω που θα πας εσύ στη Βόρεια Αμερική μαζί με τον ελέφαντα να παίζει μουσική. Γω, σι, το γουρούνι είσαι εσύ. Ναι, αλλά έτσι βάζεις εσύ πρώτη, δεν είναι δικαίω, άμα είναι να το ξαναπούμε από την αρχή. Εντάξει, λοιπόν, μπουφ. Α, μπέμπα μπλομ, του κήθε μπλομ. Α, μπέμπα μπλομ, του κήθε μπλομ, μπλιμ μπλομ. Εγώ βάζω. Λοιπόν, σκέφτομαι. Πρέπει να πεις την κατηγορία που βάζεις. Ωραία, θα βάλω ένα χρώμα. Έβαλα. Ωραία, αυτό το χρώμα βρίσκεται στον ουρανό. Το βλέπουμε στον ουρανό. Όχι. Πρώτη ερώτηση. Μετράω κιόλας, σε βλέπω. Αυτό το χρώμα το βρίσκουμε στη γη. Ναι, μπορούμε να το βρούμε στις γης τα πράγματα, έτσι εννοείς. Ναι. 2 ερωτήσεις. Αυτό το χρώμα το έχει πάνω του το λιοντάρι. Όχι, θα έλεγα. Το έχει πάνω του το αυγό. Ούτε. 4 ερωτήσεις. Αυτό το χρώμα το αγαπάς. Πάρα πολύ, είναι το χρώμα μου. Είναι το μόβ. Όχι, φυσικά. 6 ερωτήσεις, έχεις άλλες 4 και μπορείς να πεις και μία επιλογή. Αυτό το χρώμα, με αυτό βάφουμε τα αυγά το Πάσχα. Ναι. Είναι το κόκκινο. Ναι. Το βρήκες. Βάλε εσύ τώρα. Λοιπόν, εγώ βάζω τώρα ένα ζώο. Είναι τετράποδο. Ναι. Έχει γούνα. Ναι. Είναι κατοικίδιο. Όχι. Είναι μεγάλο. Δεν είναι και σαν την Ακρόπολη, αλλά μεγάλο είναι. Περπατάει πάντα στα 4. Ναι. Πόσες ερωτήσεις έχω ακόμα? Άλλες 5. Έχει γκρι χρώμα. Δεν το έχω δει ποτέ σε γκρι, όχι. Δεν ξέρω αν υπάρχει. Μπορεί να υπάρχει γκρι, αλλά εγώ δεν το έχω δει σε γκρι. Λοιπόν, είναι το λιοντάρι. Είναι το λιοντάρι. Καταλάβατε πώς παίζεται το παιχνίδι αυτό, Βάζουμε κάτι στο μυαλό μας. Μπορούμε να απαντήσουμε μόνο με ναι και όχι. 10 ερωτήσεις και μία δυνατότητα να πει κάποιος κάτι. Και λέμε αλήθειες πάντα, Ναι, και επίσης πρέπει στην αρχή να υποθεί από ποια κατηγορία βάζετε. Δηλαδή, μπορεί να είναι χρώμα, μπορεί να είναι ένας άνθρωπος που γνωρίζει όλη η παρέα, γιατί μπορεί να παιχτεί το παιχνίδι με περισσότερους από 2. Μπορεί μια ολόκληρη παρέα να το παίξει. Αλλά αν βάλετε πρόσωπο, θα πρέπει να το γνωρίζουν όλοι όσοι παίζουν το πρόσωπο αυτό, για να μπορούν να το βρουν, να το μαντέψουν. Μπορείτε να βάλετε ήρωα από μια ταινία, ένα επάγγελμα, ό,τι και αν βάλετε, θα πρέπει στην αρχή πριν ξεκινήσει το παιχνίδι να πείτε την κατηγορία που έχετε διαλέξει. Και εμείς οι πιο μεγάλοι το παιχνίδι αυτό το παίζουμε μόνο με πρόσωπα, τα οποία μπορεί να ζουν ή να έχουν πεθάνει, τα οποία είναι, τα ξέρουμε από την ιστορία και αυτά. Δηλαδή τα μεγαλύτερα παιδιά της 5ης, 6ης δημοτικού μπορούν να το παίζουν κανονικά το παιχνίδι. Και μπορείτε επίσης να βάλετε και πρόσωπα από τη μυθολογία. Ναι, πολύ ωραία. Ωραία. Έχουμε υποσχεθεί όμως στα παιδιά και τα μπερδεμένα παραμύθια, τον Κοντορεβιθούλη και αυτά. Ναι, ξεκινάμε να διαβάζουμε. Διαβάζουμε λοιπόν από το μικρό Νικόλα, τον Σεμπέ και Γκοσινή, τον Κοντορεβιθούλη. Η δασκάλα μας εξήγησε πως θα έφευγε ο διευθυντής του σχολείου. Θα έπαιρνε τη σύνταξή του. Για να το γιορτάσουμε, ετοιμάζαμε τρομερά πράγματα στο σχολείο. Θα κάνουμε μια γιορτή όπως το τέλος της χρονιάς. Θα έρθουν οι μπαμπάδες μας και οι μαμάδες μας, θα βάλουμε καρέκλες στη μεγάλη τάξη, πολυθρόνες για το διευθυντή και τους δασκάλους, γυρλάντες και μια εξέδρα για να δώσουμε παράσταση.
Την παράσταση θα τη δίναμε όπως συνήθως εμείς οι μαθητές. Κάθε τάξη ετοίμαζε και κάτι. Οι μεγάλοι θα κάνανε γυμναστικές επιδείξεις. Ανεβαίνουν ο ένας πάνω στον άλλο και εκείνος που είναι πιο ψηλά κουνάει μια σημεούλα και όλοι χειροκροτάνε. Το κάνανε και την περασμένη χρονιά και ήταν πάρα πολύ ωραίο, παρόλο που δεν τα κατάφεραν μέχρι το τέλος γιατί πέσανε πριν προλάβουν να κουνήσουν το σημαίακι. Η μεγαλύτερη τάξη από εμάς θα χορέψει. Θα ντυθούν όλοι χωρικοί με τσόκαρα, αλλά αντί να κουνάνε σημεούλα θα κουνάνε μαντίλια και θα φωνάζουν «Χόπλα!». Και εκείνοι το έκαναν στο τέλος της περασμένης χρονιάς. Δεν είναι το ίδιο όμορφο όπως της γυμναστικής, αλλά αυτοί δεν πέσανε κάτω. Μια άλλη τάξη θα τραγουδήσει ένα τραγούδι και ένας παλιός μαθητής θα διαβάσει ένα χαιρετισμό και θα μας πει πως επειδή ο διευθυντής μας του έδωσε σωστές συμβουλές έγινε σωστός άνθρωπος και γραμματέας στη Δημαρχία. Αυτό που θα κάνουμε εμείς θα είναι κάτι το υπέροχο. Η δασκάλα μας είπε πως θα παίξουμε ένα έργο. Ένα έργο όπως το θέατρο και όπως την τηλεόραση του Κλωτέρ, γιατί ο παπάς δεν θέλησε να αγοράσει ακόμα τηλεόραση. Το έργο λέγεται «Παπουτσωμένος γάτος» και σήμερα στην τάξη θα κάνουμε την πρώτη πρόβα. Η δασκάλα θα μας πει ποιους ρόλους θα παίξουμε. Ο Γκοφρουά, κατά τύχη, ήρθε ντυμένος καουμπόης. Ο μπαμπάς του είναι πολύ πλούσιος. Του αγοράζει ένα σωρό πράγματα, αλλά στη δασκάλα δεν άρεσε και τόσο η μεταμφίεση του Γκοφρουά. Σου έχω ξαναπεί, Γκοφρουά, δεν μου αρέσει να σε βλέπω να έρχεσαι μεταμφιεσμένο στο σχολείο. Εξάλλου δεν υπάρχουν καουμπόιδες σε αυτό το έργο. Δεν υπάρχουν καουμπόιδες? Και το λέτε έργο αυτό? Δεν πρόκειται να έχει επιτυχία? Και η δασκάλα τον τιμώρησε. Η ιστορία του έργου είναι μπλεγμένη και γι' αυτό δεν πολύ κατάλαβα όταν η δασκάλα μας τη διηγήθηκε. Ξέρω πως υπάρχει ο Κοντορεβιθούλης που ψάχνει τα αδέρφια του και συναντάει τον παπουτσωμένο γάτο και υπάρχει και ο Μαρκίσιος Ντεκαραμπά και ένας δράκος που θέλει να φάει τα αδέρφια του Κοντορεβιθούλη και ο παπουτσωμένος γάτος βοηθάει τον Κοντορεβιθούλη να νικήσει τον δράκο που γίνεται καλός και νομίζω πως στο τέλος δεν τρώει τα αδέρφια του Κοντορεβιθούλη και όλος ο κόσμος είναι ευχαριστημένος και τρώει άλλα πράγματα. Για να δούμε. Ποιος θα παίξει το ρόλο του Κοντορεβιθούλη? Εγώ δεσποινής, είπε ο Ανιάν. Είμαι ο πρώτος ρόλος και είμαι ο πρώτος στην τάξη. Είναι αλήθεια πως ο Ανιάν είναι ο πρώτος στην τάξη και είναι επίσης ο χαϊδεμένος και πολύ κακός συμμαθητής που κλαίει όλη την ώρα και φοράει γυαλιά και εξαιτίας τους δεν μπορούμε να τον δέρνουμε συχνά. Σου ταιριάζει τόσο να παίξεις τον Κοντορεβιθούλη όσο εγώ να πλέκω δαντέλες, είπε ο Εντ, ένας φίλος, και ο Ανιάν άρχισε να κλαίει. Και η δασκάλα τιμώρησε τον Εντ και τον έστειλε να σταθεί όρθιος δίπλα στον πίνακα μαζί με τον Γκοφρουά. Χρειάζομαι έναν δράκο τώρα. Έναν δράκο που να θέλει να φάει τον Κοντορεβιθούλη. Εγώ πρότεινα να κάνει ο Αλσέστ τον δράκο γιατί είναι πολύ χοντρός και τρώει όλη την ώρα. Αλλά ο Αλσέστ δεν συμφωνούσε. Κοίταξε τον Ανιάν και είπε «Δεν τρώω από αυτό το πράγμα εγώ». Είναι η πρώτη φορά που είδα τον Αλσέστ να κοιτάζει με τόση αηδία. Είναι αλήθεια πως η ιδέα να φάει κανείς τον Ανιάν δεν φέρνει και τόσο όρεξη. Ο Ανιάν καταστενοχωρήθηκε που δεν θέλανε να τον φάνε. «Αν δεν πάρεις πίσω αυτό που είπες», φώναξε ο Ανιάν, «θα παραπονεθώ στους γονείς μου και θα κάνω ό,τι μπορώ για να αποβληθείς από το σχολείο». Σιωπή! φώναξε η δασκάλα. Αλσέστ, θα κάνεις τους χωρικούς και έπειτα θα κάνεις τον υποβολέα για να βοηθάς τους συμμαθητές σου την ώρα της πρόβας. Η ιδέα να ψιθυρίζει τους συμμαθητές του όπως όταν σηκώνεται κανείς τον πίνακα άρεσε πολύ στον Αλσέστ. Πήρε ένα μπισκότο από την τσέπη του, το έβαλε στο στόμα του και είπε «Μάστα». Ορίστε τρόπος να εκφράζεται κανείς. Μπορείς να μιλήσεις σωστά, σε παρακαλώ? «Μάστα, δεσποινής», διόρθωσε ο Αλσέστ και η δασκάλα αναστέναξε πολύ βαθιά. Δείχνει να είναι κουρασμένη αυτές τις μέρες. Για παπουτσωμένο γάτο, η δασκάλα είχε στην αρχή διαλέξει το Μεξάν. Του είπε πως θα είχε ένα ωραίο κουστούμι, ένα σπαθί, μουστάκια και ουρά. Ο Μεξάν ήταν σύμφωνος για το ωραίο κουστούμι, τα μουστάκια και κυρίως για το σπαθί, αλλά δεν ήθελε να ακούσει τίποτα για ουρά. «Θα μοιάζω μαμάι μου». Και», είπε ο Ιωακίμ, «δεν είσαι μήπως?» Και ο Μεξάν του έδωσε μια κλωτσιά, ο Ιωακίμ του έδωσε μια σφαλιάρα, η δασκάλα τους έστειλε τιμωρία και μου είπε πως ο παπουτσωμένος γάτος θα ήμουνα εγώ
Και αν αυτό δεν μου άρεσε, τότε δεν είχα παρά να ακολουθήσω τους άλλους, γιατί είχε βαρεθεί πια αυτή τη συμμορία από παλιόπαιδα και λυπόταν τους γονείς μας που έπρεπε να μας αναθρέψουν, και αν αυτό συνεχιζόταν θα καταλήγαμε στα κάτεργα, αλλά λυπόταν τους φρουρούς μας, τους καημένους. Αφού διάλεξε το Ρούφους να κάνει το Δράκο και τον Κλωτέρ να κάνει το Μαρκίσιο ντε Καραμπά, η δασκάλα μας έδωσε φύλλα γραμμένα στη γραφομηχανή που ήταν γραμμένα αυτά που θα λέγαμε. Η δασκάλα είδε πως υπήρχαν ένα σωρό μαζεμένοι στον πίνακα τιμωρία και τους είπε να έρθουν για να βοηθήσουν τον Αλσέστ να παριστάνει τους χωρικούς. Ο Αλσέστ δεν ήταν ευχαριστημένος, ήθελε να κάνει το πλήθος μόνος του, αλλά η δασκάλα του είπε να σωπάσει. Ωραία, αρχίζουμε. Διαβάστε καλά τους ρόλους σας. Ανιάν, κοίταξε τι θα κάνεις. Φτάνεις εδώ, είσαι απελπισμένος μέσα στο δάσος και ψάχνεις τα αδέλφια σου. Βρίσκεσαι μπροστά στον Νικόλα, τον παπουτσωμένο γάτο, Ωραία. Εσείς οι υπόλοιποι που κάνετε το πλήθος τους χωρικούς θα πείτε όλοι μαζί. Μα είναι ο Κοντορεβιθούλης και ο παπουτσωμένος γάτος. Άντε, ξεκινάμε. Σταθήκαμε μπροστά στον πίνακα. Εγώ είχα βάλει ένα χάρακα στη ζώνη μου για σπαθί και ο Ανιάν άρχισε να διαβάζει το ρόλο του. «Τα αδέρφια μου! Πού είναι τα αδέρφια μου?» «Τα αδέρφια μου!» φώναξε και ο Αλσέστ. «Πού είναι τα αδέρφια μου?» «Μα επιτέλους, Αλσέστ, τι κάνεις εκεί?» ρώτησε η δασκάλα. «Μα δεν είπαμε πως θα κάνω τον υποβολέα?» «Δεσποινείς», είπε ο Ανιάν. «Όταν ο Αλσέστ κάνει τον υποβολέα μου φτύνει τα ψίχουλα από τον μπισκότα πάνω στα γυαλιά μου και δεν βλέπω τίποτα. Θα παραπονεθώ στους γονείς μου». Και ο Ανιάν έβγαλε τα γυαλιά του για να τα σκουπίσει. Ο Αλσέστ δεν έχασε την ευκαιρία και του έδωσε ένα χαστούκι. «Στη μύτη! Στη μύτη!» φώναξε ο Εντ. «Δώσ' του μπουνιά στη μύτη!» Ο Ανιάν άρχισε να φωνάζει και να κλαίει. Είπε πως ήταν δυστυχισμένος και πως θέλανε να τον σκοτώσουν και κυλίστηκε στο πάτωμα. Ο Μεξάν, ο Γιωακίμ και ο Γκοφρουά άρχισαν να κάνουν το πλήθος. «Μα είναι ο Κοντορεβιθούλης και ο παπουτσωμένος γάτος!» Εγώ μονομαχούσα με το Ρούφους. Είχα το χάρακα και εκείνος ένα φτερό ξεσκονίσματος. Η πρόβα προχωρούσε θαυμάσια, όταν ξαφνικά η δασκάλα φώναξε. «Φτάνει! Στις θέσεις σας! Δεν θα παίξετε αυτό το έργο στη γιορτή! Δεν θέλω ο κύριος διευθυντής να δει αυτό το πράγμα!» Μείναμε όλοι με ανοιχτό το στόμα. Ήταν η πρώτη φορά που ακούγαμε τη δασκάλα να τιμωρεί το διευθυντή. Εξαιρετικό. Φοβερό πως βλέπει ένα παιδί κάθε τι που γίνεται. Αυτό είναι το φοβερό στο μικρό Νικόλα, Να πω κάτι. Μικρό Νικόλα διάβαζε ο άντρας μου στα παιδιά μας τα βράδια πριν κοιμηθούν. Λοιπόν, εγώ καθόμουν μακριά. Δεν έλεγα παραμύθια, δεν διάβαζα παραμύθια τα βράδια. Και πέθανα στα γέλια γιατί δεν μπορούσε, δηλαδή γέλαγε τόσο πολύ ο άντρας μου που τα παιδιά γέλαγαν επειδή γέλαγε ο άντρας μου από ένα σημείο και μετά, δηλαδή. Όχι με το ίδιο το παραμύθι δηλαδή. Ωραία, λοιπόν, νομίζω δεν έχουμε πάρα πολύ χρόνο. Πρέπει να πάμε στη... Έχουμε? Έχουμε για την κοκκινοσκουφίτσα. Α, ναι, βεβαίως. Λαθεύοντας τις ιστορίες του Τζιάννη Ροντάρι από το παραμύθι από το τηλέφωνο. Ήταν μια φορά ένα κοριτσάκι που το λέγαν Κιτρινοσκουφίτσα. Όχι, κοκκινοσκουφίτσα. Α, ναι, κοκκινοσκουφίτσα. Η μαμά του το φώναξε και του είπε «Άκου πράσινοσκουφίτσα». Μα όχι, κοκκινοσκουφίτσα. Α, ναι, κοκκινοσκουφίτσα. Πήγαινε στη θεία Διομήρα και δώσ' της αυτή τη φλούδα από πατάτα. Όχι, πήγαινε στη γιαγιά και δώσ' της αυτή την πίτα. Καλά, το κοριτσάκι πήγε στο δάσος και συνάντησε μια καμιλοπάρδαλη. Συνάντησε ένα λύκο, όχι καμιλοπάρδαλη. Και ο λύκος τη ρώτησε πόσο κάνει 6x8. Καθόλου, ο λύκος τη ρώτησε πού πας. Έχεις δίκιο. Η μαυροσκουφίτσα ήταν κοκκινοσκουφίτσα. Κόκκινη. Ναι, και απάντησε πάω στην αγορά να αγοράσω σάλτσα ντομάτα. Ούτε για αστείο. Πάω στη γιαγιά που είναι άρρωστη αλλά έχασα το δρόμο. Σωστό. Και το άλογο είπε... Μα ποιο άλογο? Λύκος ήταν. Σίγουρα. Και είπε έτσι, πάρε το τραμ αριθμός 75, κατέβα στην πλατεία του Όμο, στρίψε δεξιά, θα βρεις 3 σκαλάκια και ένα νόμισμα στη γη. Άσε τα σκαλάκια, μάζεψε το νόμισμα και αγόρασε μια τσίχλα. Παππού, δεν ξέρεις καθόλου να διηγείς ιστορίες. Τις κάνεις όλες λάθος. Όμως την τσίχλα θα την αγοράσω. Εντάξει, να το νόμισμα.
και ο παππούς συνέχισε να διαβάζει την εφημερίδα του. Θέλω, φτάνοντας λοιπόν στο τέλος της εκπομπής, να κάνω μία αφιέρωση. Το επόμενο παραμύθι θα το αφιερώσουμε στον μικρούλη Θέμη και είναι η πριγκίπισσα και το βατραχάκι. Επειδή είναι σχετικό και το δώρο που του έχω εγώ, να το έχω εδώ μαζί μου, να του το δώσει, γιατί τώρα πίσω από την κονσόλα. Ωραία, το παίρνω. Και δεν μπορεί και να μιλήσει. Η πριγκίπισσα και το βατραχάκι. Είναι από το βιβλίο «Ο Ιγνάτιος και η γάτα του Ευγένου Τριβιζάκη». Η πριγκίπισσα και το βατραχάκι. Μια φορά και έναν καιρό, τα χρόνια εκείνα τα παλιά, ζούσε σε μια χώρα μακρινή ένας βασιλιάς με μια μοναχοκόρη που την έλεγαν Ρινούλα. Η πριγκίπισσα Ρινούλα ήταν τόσο όμορφη και τόσο γλυκιά που ακόμη και ο ήλιος θα μπονόταν από την ομορφιά της και γι' αυτό το λόγο όποτε περνούσε πάνω από το παλάτι φορούσε γυαλιά του ηλίου για να μην πάθει ηλίαση. Κάθε πρωί η Ρινούλα πήγαινε στο κοντινό δάσος και έπαιζε με το χρυσό της τόπι κοντά σε ένα πηγάδι, κάτω από μια γέρικη φλαμουριά. Θα αναρωτιόσαστε βέβαια γιατί να παίζει με το χρυσό της τόπι κοντά στο πηγάδι. Χαζή ήταν, δεν μπορούσε να καταλάβει ότι το τόπι μπορεί να της έπεφτε μες στο πηγάδι. Τι να σας πω, γυρεύοντας πήγαινε φαίνεται. Μια μέρα όμως, όπως θα το περίμενε κανείς, εκεί που έπαιζε με το χρυσό της τόπι, εκείνο ξέφυγε από τα κρινοδάχτυλά της και πλάτς έπεσε μέσα στο πηγάδι. Η κόρη του βασιλιά έσκυψε πάνω από το πηγάδι, αλλά το πηγάδι ήταν πολύ βαθύ. Τόσο βαθύ που δεν φαινόταν ο βυθός του. Φτούνα! Θέλω να πω τι έπαθα, έχασα το χρυσό μου τόπι. Φώναξε η πριγκίπισσα και βούρκωσαν τα γλυκά της μάτια και άρχισε να κλαίει με αναφιλητά. Μέσα στα δάκρυα και τους λυγμούς άκουσε κάποιον να της μιλά. «Γιατί κλαις, πριγκιποπούλα, τι σου συμβαίνει? Τα δάκρυά σου θα λιώναν και μια πέτρινη καρδιά». Η πριγκίπισσα γύρισε προς τα εκεί που ερχόταν η φωνή και τι να δει? Ένα βατραχάκι. «Αχ, βατραχάκι μου, κλαίω επειδή το βαθύ μου τόπι έπεσε μέσα στο χρυσό πηγάδι». «Απ' την ταραχή σου μπερδεύεις τα λόγια σου και δεν ξέρεις τι λες», είπε το βατραχάκι. «Αλλά μη σε νοιάζει, θα σου φέρω εγώ το χρυσό σου τόπι». Και με αυτά τα λόγια το βατραχάκι βούτυξε στο πηγάδι, έβγαλε το τόπι και το έδωσε στην πριγκίπισσα. «Ορίστε, πάρ' το να ησυχάσεις και να σταματήσεις να κλαψουρίζεις», της είπε. Ευχαριστώ πολύ βατραχάκι. Είμαι τόσο ευτυχισμένη τώρα που ξαναβρήκα το τόπι μου, που έτσι μου έρχεται να το ξαναρίξω μέσα στο πηγάδι. «Ξέρεις κάτι?» είπε το βατραχάκι. «Για να ακριβολογούμε, δεν είμαι βατραχάκι, δεν είμαι αυτός που φαίνομαι. Στην πραγματικότητα είμαι ένας μαγεμένος πρίγκιπας που εδώ και πολύ καιρό μια γριά στρίγκλα μάγισσα με μάγεψε και με έκανε βατραχάκι». «Κρίμα», έκανε η πριγκίπισσα κοιτάζοντας την κλεψίδρα της. «Αυτά παθαίνει όποιος συναναστρέφεται με μάγισσες. Αλλά τώρα με συγχωρείς, πρέπει να πηγαίνω, έχω ραντεβού με τον κομμωτή μου». «Στάσου! Περίμενε με!» φώναξε το βατραχάκι. «Υπάρχει τρόπος να λυθούν τα μάγια της μοχθηρής μάγισσας και να ξαναγίνω πρίγκιπας. Αν με φιλήσεις θα ξαναγίνω πρίγκιπας». «Τι είδους πρίγκιπας ακριβώς?» «Από εκείνους τους γοητευτικούς. Ξέρεις, με κυματιστά ξανθά μαλλιά, πορφυρή μπέρτα στους ώμους, κορώνα με ρουμπίνια, χρυσό σπαθί και άσπρο ατίθασο. «Τι θα πει άτι?» «Άλογο». «Μόνο ένα άλογο? Δεν θα έχεις δηλαδή άμαξα με 12 άλογα, 6 άσπρα και 6 μαύρα?» «Πώς δεν θα έχω, και βέβαια θα έχω. Θα έχω και θα παραέχω. Θα έχω άμαξα με 24 άλογα». «Τι χρώμα? Πες μου τι χρώμα?» «Πράσινα». «Πολύ δηλαστική η πρότασή σου. Αλλά ξέρεις, δεν μου αρέσει να φυλάω πατραχάκια». «Αξίζει τον κόπο όμως, για σκέψου. Θα γίνω πρίγκιπας. Μια δοκιμή θα σε πείσει». «Άντε, κομμάτια να γίνει. Έλα να σε φιλήσω». Έτσι λοιπόν, εκεί, στο μεγάλο δάσος, κάτω από τη γέρικη φλαμουριά, δίπλα στο δροσερό πηγάδι, η κόρη του βασιλιά φίλησε το βατραχάκι. Μόλις το φίλησε, έκανε 2 βήματα πίσω και περίμενε να δει να μεταμορφώνεται σε πριγκίπισσα. Περίμενε.
Αλλά τίποτα. Το βατραχάκι δεν μεταμορφωνόταν σε πρίγκιπα, ούτε καν σε υπότη της στρογγυλής τραπέζης μεταμορφωνόταν. Εξακολουθούσε να παραμένει βατραχάκι. Άντε λοιπόν, μεταμορφώσου. Μεταμορφώσου, τι κάθεσαι. Γιατί δεν μεταμορφώνεσαι? Ρώτησε η πριγκίπισσα με αδειμονία. Ξέρω κι εγώ. Τι να σου πω κι εγώ, μουρμούρισε το βατραχάκι. Για ξαναφίλησέ με, μήπως δεν έπιασε το πρώτο φιλί. Η πριγκίπισσα ξαναφίλησε το βατραχάκι, αλλά και πάλι χωρίς αποτέλεσμα. Περίεργο, έκραξε το βατραχάκι. Πολύ περίεργο. Δεν μπορώ να καταλάβω γιατί δεν λύνονται τα μάγια. Δεν μου λες, μήπως δεν με φυλάς με αρκετή αγάπη? Η πριγκίπισσα φίλησε το βατραχάκι με αρκετή αγάπη άλλες 26 φορές, αλλά το βατραχάκι δεν μεταμορφωνόταν ούτε κατά διάνοια. Δεν μου λες, τι θα γίνει? Ρώτησε η Ειρηνούλα που είχε αρχίσει να χάνει την υπομονή της. Θα μεταμορφωθείς ή όχι? Το βατραχάκι έμπηξε τα κλάματα και τα δάκρυά του έσταζαν ένα-ένα στην ποδιά της πριγκιποπούλας. «Δεν είμαι μαγεμένος πρίγκιπας», ομολόγησε. «Ψέματα σου είπα. Είμαι ένα απλό κοινό βατραχάκι». Τι έκανε, λέει? Απλό κοινό βατραχάκι? Άδικα δηλαδή φιλούσα τόση ώρα. Δεν τρέπεσαι, αμφίβιο πλάσμα, να παριστάνεις το μαγεμένο πρίγκιπα και να με εκθέτεις? Ντρέπομαι, ειλικρινά ντρέπομαι. Αλλά τι να κάνω κι εγώ? Είμαι τόσο άσχημο που κανένας δεν με φυλάει διαφορετικά. Αισθάνομαι τόσο παραμελημένο το καημένο. Γι' αυτό πηγαίνω από παλάτι σε παλάτι, λέω στις πριγκίπισσες ότι είμαι μαγεμένος πρίγκιπας και εκείνες με φυλάνε. Έτσι, Τι λες, βρε παιδί μου, πολύ έξυπνη μέθοδος, και δεν μου λες, κατά τα άλλα τα περνάτε καλά εσείς τα βατραχάκια? Καλά, δεν λες τίποτα. Τα περνάμε μια χαρά. Πλατσουρίζουμε όλη μέρα σε γαλάζιες λίμνες, τσαλαβουτάμε σε λιμνούλες, κάνουμε βουτιές, πηδάμε όσο μας αρέσει και το βράδυ, όταν τα πεφταστέρια αρχίζουν να πέφτουν από τον ουρανό στη λίμνη, τραγουδάμε βρεκεκέξ, κουάξ, κουάξ και παίζουμε κρυφτό ανάμεσα στα νούφαρα. Α, τι ωραία. Να σου πω την αλήθεια, όταν σε φιλούσα μετά την 7η φορά, άρχισε να μου αρέσει. Άσε που έχω βαρεθεί να παίζω με αυτό το σαχλό τόπι. Και η ζωή στο παλάτι, άστα, είναι ανυπόφορη. Ούτε να πηδάς σου επιτρέπουν, ούτε να πλατσουρίζεις. Ούτε να τσαλαβουτάς, ούτε να τραγουδάς βρεκεκέξ, κουάξ, κουάξ. Μήπως υπάρχει κανένας τρόπος να μεταμορφωθώ σε βατραχούλα και να έρθω μαζί σου? Και βέβαια υπάρχει. Στην άλλη άκρη του δάσους, μέσα στην κουφάλα μιας βελανιδιάς, ζει μια μάγισσα. Είναι πολύ καλή στο είδος της. Πάμε, άμα θέλεις, να τη ζητήσουμε να σε μεταμορφώσει σε βατραχούλα. Τι καθόμαστε, πάμε. Έτσι και έγινε. Μια και δυο πήγανε, βρήκανε τη μάγισσα στην κουφάλα της βελανιδιάς, της εξήγησαν την κατάσταση, της χαρίσανε το χρυσό τόπι για να την καλοπιάσουν και η μάγισσα άγγιξε με το μαγικό της βατραχοπέδιλο 3 φορές την πριγκιποπούλα και τη μεταμόρφωσε σε βατραχούλα. Μια πολύ χαριτωμένη και γλυκιά βατραχούλα. «Πάμε τώρα να σε μάθω να κάνεις βουτιές στη λίμνη με τα νούφαρα», είπε το βατραχάκι. Φύγαμε, είπε η βατραχούλα. Πηδώντας και τραγουδώντας τα δύο βατραχάκια, χάθηκαν στο βάθος του δάσους και έζησαν από τότε βρεκεκέξ καλά καλά και εμείς καλύτερα. Χρόνια πολλά, Θέμη. Αυτά λοιπόν για σήμερα. Γεια σας. Γεια σας.